έχει περάσει ούτε εβδομάδα που θρηνήσαμε τον συνάδελφό μας, τον μετανάστη, και έχουμε νέο εργατικό άτυχημα στο ίδιο εργοτάξιο, στην εμβληματική επένδυση του ελληνικού στο Little Athens. Αυτή τη φορά στην Ελέμκα. Φτάνει. Ως εδώ. Δεν μπορεί άλλο να σακατευόμαστε και να πεθαίνουμε για τα κέρδη, για να θησαυρίζουν ή το Λάτσις ή το Μυτιληναίος τώρα ή το οποιοδήποτε άλλο παράσιτο και κατασκευαστική εταιρεία η οποία μας βλέπει ως αναλώσιμους. Φτάνει ως εδώ. Δεν μπορεί άλλο οι χώροι δουλειάς να γίνονται τεράστιες αρένες θανάτου, μια τεράστια κοιλάδα των τεμπών. Τώρα οι εργαζόμενοι μαζί με το σωματείο, ακόμα πιο μαζικά, ακόμα πιο μαχητικά, να διεκδικήσουμε ουσιαστικά μέτρα υγείας και ασφάλειας, 7ωρο, πενθήμερο, 35ωρο, να διεκδικήσουμε μέτρα ουσιαστικά σύγχρονα. Δεν φτάνει να λέμε σήμερα ένα μαδέρι, ένα κράνος, μια κουπαστή ότι προστατεύει. Να σταματήσει η δουλειά ήλιο με ήλιο, από Δευτέρα ως Κυριακή και δεν συμμαζεύεται. Τώρα, εδώ να συμβάλλουμε όλοι, ώστε να υπάρξει επιχειρησιακή συλλογική σύμβαση. Όλοι οι εργαζόμενοι, να ξέρετε, εδώ μαζί με το σωματείο, το επόμενο διάστημα, τις επόμενες μέρες, που θα κλείσει το εργοτάξιο ώστε να γίνει αυτοψία, το σωματείο, δηλαδή θα κάνει το επιχειρησιακό σωματείο μαζί με την επιθεώρηση εργασίας, να πληρωθούν κανονικά, να διεκδικήσουμε όλα τα μεροκάματα τις μέρες που θα μείνει κλειστό, να πάρθουν κανονικά. Να απευθυνθούν στο σωματείο σε περίπτωση που εργολάβοι ή κατασκευαστικές εταιρείες δεν πληρώνουν ή δεν τηρούν αυτές τις προϋποθέσεις. Τώρα όλοι στη μάχη, τώρα όλοι να περασπιστούμε την ίδια τη ζωή μας.